Έχει κρεμάσει και πάλι τον goalkeeper της ομάδας του Σταυρού. Η φάση αυτή ακριβώς στο 58ο λεπτό του παιχνιδιού. Πάντα κυρίες και κύριοι, βρισκόμαστε εδώ στο γήπεδο του Σταυρού της Συμμαθίας. Παιχνίδι για τη β' κατηγορία της τοπικής ένωσης. Θύελλα Σταυρού με την Αθλητική Ένωση Καβασίλων. 1-2 το αποτέλεσμα, προηγείται η ομάδα των Καβασίλων. Ένα παιχνίδι που είναι σε μια περιγραφή του Παναγιώτη Στεφάνου εδώ από το γήπεδο του Σταυρού. Σπυριδονίδης. Δυνατό σουτ που γίνεται από τον Ζηλιασκούδη και η μπάλα στα δίχτυα. Είναι το 1-3. Ο Ζηλιασκούδης που θα πετύχει το δεύτερο του γκολ. Ένα ξαφνικό σουτ από τον Ζηλιασκούδη. Δεύτερο προσωπικό γκολ για την ομάδα του. Πραγματικά δείχνει την κλάση του, το πόσο μεγάλος και καλός ποδοσφαιριστής είναι. Ο Ζηλιασκούδης λοιπόν δεν θα διστάσει να στείλει την μπάλα για μια ακόμα φορά στα δίχτυα του αντίπαλου goalkeeper. Και έτσι ακριβώς στο 51ο λεπτό γράφει το Θύελλα Σταυρού Αθλητική Ένωση Καβασίλων 1-3. Πλέον τα Καβάσιλα έχουν βάλει τις βάσεις για να φύγουν με τους 3 βαθμούς και σήμερα εδώ από το γήπεδο του Σταυρού. Ένα δυνατό σουτ από τον Ζηλιασκούδη που δεν άφησε περιθώρια αντίδρασης στον goalkeeper των Πρασίνων. Το 1-3 πλέον είναι γεγονός και τώρα είναι στα χέρια των παικτών των Καβασίλων, θα λέγαμε, η νίκη. Ναι. Έλα. Να δούμε τώρα τον Παναγιωτίδη. Παναγιωτίδης, η μπάλα στον Ζηλιασκούδη. Ζηλιασκούδης δεξιά, το άνοιγμα για τον Πλιάχα. Να δούμε αν θα προλάβει. Ο Πλιάχας, ο οποίος βγάζει και τη σέντρα. Δεν βρέθηκε εκεί στην πορεία της μπάλας κάποιος παίκτης των Καβασίλων. Καπουσίδης. Η μπάλα πίσω του δυνατούς από το Σπυριδονίδη με γροθιά στον goalkeeper. Να λοιπόν που τα Καβάσιλα έχουν αφηνιάσει. Θέλουν οπωσδήποτε και ακόμα ένα γκολ. Πλέον ο Σταυρός δεν έχει και το ηθικό για να μπορέσει να αντισταθεί. Η μπάλα ο Ζηλιασκούδης που έχει τώρα πολύ χώρο και κατεβάζει την μπάλα. Βγάζει αριστερά για τον Μουρατίδη. Μουρατίδης τη σέντρα με το κεφάλι. Ο Διαμαντόπουλος θα παραχωρήσει το κόρνερ για να δούμε, όχι τελικά. Μπάλα που δεν βγήκε. Σπυριδονίδης ελέγχει. Σπυριδονίδης. Μπάλα από τον Χερίδη για τον Μουρατίδη. Μουρατίδης με την μπάλα. Πάλι Χερίδης. Προσπαθεί να την κερδίσει. Θα πέσει κάτω, παίζεται, λέει ο κύριος Τσιάρτας. Ακόμα 23 λεπτά για να τελειώσει το παιχνίδι. Εδώ στο γήπεδο του Σταυρού υπάρχει ακόμα αρκετός χρόνος και για τις δύο ομάδες. Σπυριδονίδης. Σπυριδονίδης μπροστά για τον Τόμου. Να δούμε τον Τόμου τώρα που έχει την μπάλα. Προσπαθεί να ληφθεί, δεν τα κατάφερε. Κόπηκε, αλλά ο Ζηλιασκούδης επιμένει για τον Σπυριδονίδη. Και πάλι Τόμου. Τόμου έξω από τη μεγάλη περιοχή θα βρει πάρα πολύ όμορφα τον Τσάκαλο από τα δεξιά. Τσάκαλος πάνω στην πορεία της μπάλας στο Τόμου και τελικά η μπάλα out. Ενώ έχουμε πέναλτι. Έχουμε πέναλτι σύμφωνα με την υπόδειξη του κυρίου Τσιάρτα. Ο Τόμου που έπεσε στον αγωνιστικό χώρο. Ο κύριος Τσιάρτας, ο οποίος δεν δίστασε να δώσει την εσχάτη των ποινών και την κάρτα στο Διαμαντόπουλο. Έτσι λοιπόν ακριβώς στο 68ο λεπτό Σπυριδονίδης πραγματικά εκτελεί και στέλνει την μπάλα για τέταρτη φορά στα δίχτυα της ομάδας των Καβασίλων. Ακριβώς λοιπόν στο 70 του παιχνιδιού η ομάδα των Καβασίλων γράφει το 1-4 και δίνει διαστάσεις τριάμβου στη σημερινή της επιτυχία εναντίον της τοπικής ομάδας του Σταυρού. Πανηγύρια για την ομάδα των Κιτρινόμαυρων, η οποία πραγματικά προελάβει και συνεχίζει την νικηφόρα κούρσα της και εδώ στο Σταυρό. 1-4 με το εύστοχο χτύπημα πέναλτι λοιπόν του Σπυριδονίδη. Και πλέον τα πράγματα γίνονται πάρα πολύ δύσκολα για τους γηπεδούχους, οι οποίοι ελέγχουν τώρα την μπάλα με τον Νικολαίδη. Φαίνονται και απογοητευμένοι οι παίκτες των Πρασίνων, οι οποίοι ναι μεν κατάφεραν και κράτησαν τα Καβάσιλα στο 1-1. Αλλά η διαφορά δυναμικότητας, όπως σας είχαμε πει, ήταν πάρα πολύ μεγάλη και αυτό φάνηκε και στο δεύτερο ημίχρονο με τα 3 πανωτά γκολ που πέτυχε η ομάδα του κυρίου Χατζηθανασίου. Μια σέντρα τώρα στη μεγάλη περιοχή που γίνεται των Καβασίλων. Ο Κατράνας ελέγχει και μπάλα για τα Καβάσιλα και πάλι μπροστά με τον Τσάκαλο. Τσάκαλος.
Τσάκαλος, η μπάλα στον Σπυριδονίδη. Πιάχας. Τσάκαλος. Σπυριδονίδης. Πιάχας. Πανεκούρα που ήταν κανονικό. Μπροστά η μπάλα από τον Μουρατίδη για τον Χερίδη. Χερίδης, ο οποίος έκανε και το κόψιμο μέσα στη μεγάλη περιοχή για τον Τόμου και σηκώνει τη σημαία του εκεί. Ο Κόψης λέει offside τον Τόμου. Αλλά οι παίκτες των Καβασίλων επιμένουν. Μουρατίδης. Μουρατίδης άφησε και το Ζηλιασκούδη έξω από τη μεγάλη περιοχή. Δυνατό σούτ από το Ζηλιασκούδη, μπάλα out. Καλό το σούτ από το Ζηλιασκούδη. Παρ' όλα αυτά δεν μπόρεσε να βρει τον στόχο της εστίας του τερματοφύλακα του Σταυρού. Παραμένει λοιπόν το 4-1. Παυλίδης. Μπροστά το άνοιγμα για τον Μιχαηλίδη. Υπάρχει επιθετικό φάουλ. Τράβηξε τη φανέλα εκεί ο Μιχαηλίδης. Τράβηξε τη φανέλα λοιπόν ο Μιχαηλίδης και έτσι το φάουλ είναι για την ομάδα των Καβασίλων με τον Παναγιωτίδη τώρα που ελέγχει. Παναγιωτίδης μπροστά για τον Τόμου. Τόμου με την μπάλα. Ζηλιασκούδης. Ζηλιασκούδης πάντα. Θα βγάλει και τη σέντρα για τον Μουρατίδη. Μουρατίδης για τον Παναγιωτίδη. Παρέμβαση από τον Διαματόπουλο και νέο κόρνερ για τα Καβάσιλα από τη δεξιά πλευρά αυτή τη φορά. Όλα αυτά στο 78ο λεπτό, 12 λεπτά ακόμα. Κόρνερ λοιπόν για την ομάδα των Καβασίλων. Βλέπετε τώρα και τον κόσμο που έχει έρθει εδώ και παρακολουθεί το παιχνίδι. Κυρίως φίλαθλοι των Καβασίλων που έχουν έρθει εδώ και πανηγυρίζουν αυτή την διαφαινόμενη νίκη της ομάδας τους. Μουρατίδης. Μουρατίδης, η μπάλα δεξιά φτάνει τώρα στον Μαυρόπουλο. Μαυρόπουλος προσπάθησε να ξεφύγει, δεν τα κατάφερε, Παυλίδης έκλεψε. Σπυριδονίδης όμως θα επανορθώσει το λάθος. Η αλλαγή παιχνιδιού τώρα για τον Τσάκαλο. Μπροστά για τον Παναγιωτίδη. Παίζεται το 1-2 μέσα στη μεγάλη περιοχή. Γυρνάει ο Χερίδης, προσπάθησε να πλασάρει. Παρέμβαση από τον αμυνόμενο τον Θεοδόρου. Κόρνερ. Φιλόν. Παναγιωτίδης. Ζηλιασκούδης. Πίσω για τον Σπυριδονίδη. Και τώρα Μουρατίδης. Μουρατίδης πάντα. Είναι μόνος του. Δεν μαρκάρουν εκεί οι παίκτες της Θίελας. Ούτε από τον Μουρατίδη πάνω στον goalkeeper. Δεν μαρκάραν εκεί οι ποδοσφαιριστές, οι αμυντικοί της ομάδας της Θίελας. Γυριστή κεφαλιά τώρα από τον Παυλίδη. Νέα κεφαλιά από τον Μιχαηλίδη, εκεί όπου κινείται μόνο ο Σπυριδονίδης, που προλαβαίνει την μπάλα και γυρνάει πίσω στον Κατράνα. Κατράνα αργά-αργά. Παναγιωτίδης. Είναι ο Θεοδόρου αυτός που ελέγχει τώρα. Προσπάθησε να του κλέψει την μπάλα ο Τόμου. Θεοδόρου, ο οποίος μαρκαρίστηκε από τον Παναγιωτίδη και υπάρχει το φάουλ. Όλε. Για τον Χερίδη. Κόβουν οι αμυντικοί, αλλά ο Χερίδης ξανακερδίζει την μπάλα και ωραία αλλάζει παιχνίδι για τον Μουρατίδη. Ο οποίος είναι ολομόναχος από τη δεξιά πλευρά και μπαίνει στη μεγάλη περιοχή. Ωραία θα ξεφύγει ο Μουρατίδης. Έτοιμος για τον γκολ Μουρατίδης. Δεν τα κατάφερε. Τελευταία στιγμή με την άκρη των δακτύλων κατάφερε ο τερματοφύλακας του Σταυρού να διώξει την μπάλα σε κόρνερ. Μια μεγάλη ευκαιρία για τα Καβάσιλα. Ακριβώς στο 84ο λεπτό. Κόρνερ λοιπόν για την ομάδα των Καβασίλων. Χάθηκε η ευκαιρία για ένα πέμπτο γκολ των φιλοξενούμενων. Ένα κόρνερ τώρα από τα αριστερά. Καλοτραβηγμένα κεφαλιά από τον Μεταξάκη. Αυτή τη φορά είναι γκολ. Χάνουν τα εύκολα και βάζουν τα δύσκολα οι παίκτες των Καβασίλων. Ο Μεταξάς βάζει το πέμπτο γκολ για την ομάδα του ακριβώς στο 85. 5 λεπτά πριν από τη λήξη του παιχνιδιού. Θρίαμβος πραγματικός για την ομάδα των Καβασίλων εδώ στο Σταυρό. Διαμορφώνει λοιπόν 5 λεπτά πριν από τη λήξη του αγώνα το Θίελα Σταυρού, Αθλητική Ένωση Καβασίλων 1-5. Πάνω στην μπάλα ο Μιχαηλίδης για να εκτελέσει. Είναι όμως και ο Τσόλης εκεί κοντά. Μιχαηλίδης τελικά στην εκτέλεση. Απευθείας πάει και γκολ. Πανέμορφο γκολ από τον Μιχαηλίδη. Απευθείας στα δίχτυα του Κατράνα. Ο Σταυρός μειώνει σε 2-5
με την πανέμορφη εκτέλεση φάουλ από τον Μιχαηλίδη ακριβώς στο 87. Πολύ όμορφο γκολ από τον Μιχαηλίδη. Δεν άφησε περιθώρια αντίδραση στον Κατράνα. Και έτσι, ακριβώς λοιπόν 3 λεπτά πριν από το τέλος, διαμορφώνεται το Θίελα Σταυρού Αθλητική Ένωση Καβαστήλων 2-5. Το παιχνίδι που έχει χαλαρώσει. Και φυσικό επακόλουθο είναι να μπαίνουν αρκετά γκολ. Ο Μιχαηλίδης κατάφερε λοιπόν και έστειλε την μπάλα στα δίχτυα. Μειώνει τη διαφορά των γκολ στα 3 τώρα, αλλά φυσικά δεν τίθεται θέμα για ποιος θα είναι ο νικητής της σημερινής αναμέτρησης. Μαυρόπουλος άφησε στο Σπυριδονίδη και αυτό στον Μουρατίδη. Ωραίο Μουρατίδης ξεφεύγει, χάνει την μπάλα από τον Παυλίδη. Μιχαηλίδης πάλι. Νέο δυνατό σούτ από τον Μιχαηλίδη, αυτή τη φορά πάνω στον Κατράνα. Τσορακλίδης δεν μπόρεσε να την πάρει από το Ζηλιασκούδη. Και να δούμε τώρα. Πολύ μεγάλη ευκαιρία για το έκτο γκολ για τα Καβάσιλα με το Χερίδη. Τέτα τέτ, αν είναι δυνατόν, την μπάλα έφυγε out. Ο Χερίδης, ο οποίος βρέθηκε τέτα τέτ με τον τερματοφύλακα, δεν κατάφερε να τον πλασάρει. Πολύ μεγάλη ευκαιρία χάθηκε για τα Καβάσιλα ακριβώς το 90. Ζηλιασκούδης, Θεοδόρου ελέγχει. Και τώρα ο κύριος Τσιάρτας δίνει το τέλος της αναμέτρησης. Κυρίες και κύριοι, εδώ στο γήπεδο του Σταυρού, μια μεγάλη και δίκαιη νίκη για τα Καβάσιλα με 5-2. Τους είχαμε στο μισό γήπεδο σε όλο το παιχνίδι και μια την μας βάλαν γκολ και επόμενο ήταν να κάτσουν πίσω. Πιστεύω ότι δίκαια κερδίσαμε και μπορούσαμε να βάλουμε και άλλα γκολ και να είναι πιο ευρύ στη σκόρη νίκη μας. Από εδώ και πέρα τώρα πώς βλέπεις το παιχνίδι, ο πρωτάθλημα? Εντάξει, επειδή είναι οι ομάδες τέτοιες δεν ξέρεις τι θα συναντήσεις και πιστεύω ότι με τη βοήθεια όλων των παιδιών που πηγαίνουν στις προπονήσεις και όλα πιστεύω ότι θα βγούμε στην κατηγορία. Στόχος είναι η άνοδος δηλαδή. Ναι. Πιστεύω ότι το πετύχετε, καλή επιτυχία συνέχεια. Ευχαριστώ. Ήταν δύσκολο και είχαμε εντοπίσει και τις αδυναμίες της τοπικής ομάδας του Σταυρού. Πιστεύω ότι ήταν δύσκολο άσχετα αν πήρε μεγάλη έκταση στο σκορ. Πάρα πολύ δύσκολο το μάτι. Πρώτο μήχρονο είδαμε 1-1 το αποτέλεσμα, φοβηθήκατε καθόλου? Όχι, πιστεύω ότι ήταν θέμα χρόνου να μπει και το δεύτερο γκολ και από εκεί και μετά κατέρευσε ο Σταυρός. Από εδώ και πέρα πώς βλέπετε τώρα τη συνέχεια του πρωταθλήματος, στόχος είναι η άνοδος? Στόχος σίγουρα είναι η άνοδος και από εκεί και μετά εμείς βλέπουμε κάθε παιχνίδι ξεχωριστά. Από ατομικής πλευράς είστε ευχαριστημένος από την απόδοση σήμερα των παιχτών? Κατά 70% ναι. Γίνανε κάποια λάθη τα οποία θα επισημάνουμε μέσα στην εβδομάδα και πιστεύω ότι στο επόμενο παιχνίδι θα τα διορθώσουμε. Ευχαριστώ πολύ, καλή επιτυχία συνέχεια. Να είστε καλά. Κάνε το πέρασμα για τα Καβάσιλα. Δεν αντιμετώπισαν πρόβλημα, κυρίως στην επανάληψη. Άνετη και δίκαιη νίκη για την ομάδα των Καβασίλων, η οποία συνεχίζει τη φετινή της προσπάθεια στο πρωτάθλημα της Ημαθίας. Από το Σταυρό του νομού Ημαθίας, Παναγιώτη Στεφάνου για την Ερμής TV. Προπόνηση, θυμίζουμε, είναι η τελευταία.